σειρά έχει ο Παπαδάκης Μάνος, ένας παίκτης της Youth 1, που είναι και ένας από τους αρχηγούς της ομάδας. Για πάμε να μάθουμε δύο λόγια. Καλωσορίζουμε λοιπόν έναν από τους αρχηγούς, τον Μάνο Παπαδάκη. Καλώς ήρθες, Μάνο. Μάνο, θέλω να μου πεις, είσαι αρκετά χρόνια στην Ακαδημία του Κάντια? Είμαι από το 2017 εδώ πέρα, μαζί σας. Είσαι αρκετά χρόνια, Ναι, είμαι αλήθεια αρκετά είναι. χρόνια. Τι θέση παίζεις? Παίζω στο κέντρο, οχτάρι. Είναι μια θέση που σου αρέσει? Ναι, αρκετά. Την έχεις επιλέξει ο ίδιος αυτή Ναι, τη ναι, θέση? ναι. Ποιες δεξιότητες πιστεύεις πως έχεις εξελίξει όλα αυτά τα χρόνια? Έχω εξελίξει πολύ την αντοχή μου, το σουτ μου και θεωρώ πως έχω εξελίξει ακόμα την πάσα μου αρκετά και τον τρόπο που σκέφτομαι. Σε έχει βοηθήσει κάτι συγκεκριμένο κάποιος προπονητής σε αυτό? Ναι, γενικά μπορώ να πω ότι είχα πολλούς προπονητές οι οποίοι μου έδιναν κίνητρο να συνεχίσω και μου έδιναν και σωστές συμβουλές. Πώς νιώθεις όταν πρέπει να παίξετε με μια δυνατή ομάδα? Δεν αγχώνομαι γιατί το θεωρώ μια πρόκληση η οποία θα με αναδεικτήσει ακόμα περισσότερο και θα δείχνει το ταλέντο και τη θέληση που έχω για το ποδόσφαιρο. Υπάρχει κάποια στιγμή κάποιος αγώνας που σου έχει μείνει? Στην περσινή χρονιά το 3-1 με τη Δόξα στα Καλέσα, που θεωρείται μια ομάδα από τα φαβορί και παρόλο με πολλούς τραυματίες καταφέραμε και νικήσαμε και είχα σκοράρει σε αυτό το παιχνίδι. Είχα βάλει το δεύτερο γκολ. Εσύ είσαι ένας από τους αρχηγούς, σωστά? Ναι, ναι. Ως αρχηγός, τι κάνεις, τι συμβουλεύεις τους συμπαίκτες σου πριν από ένα μάτς? Καθόμαστε στα αποδυτήρια όλη η ομάδα μαζί, προσπαθούμε με τους υπόλοιπους αρχικούς να ενθαρρύνουμε τους συμπαίκτες μας, να τους δώσουμε, να τους ανεβάσουμε την ψυχολογία ώστε να μπούμε με τα χίλια και να κερδίσουμε το παιχνίδι και να παίξουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Υπάρχει κάτι που σου έχει πει κάποιος προπονητής στο παρελθόν που σου έχει μείνει? Όταν ήμουν σε μικρή ηλικία βρισκόμουν σε μια ακαδημία στην οποία είχα έναν προπονητή ο οποίος δεν πίστευε σε μένα, δεν μου έδινε χρόνο συμμετοχής, μου έλεγε συνέχεια ότι δεν θα καταφέρω τίποτα και ότι είμαι ένας θεωρητικά κακός παίχτης και ότι δεν θα μου βγει κάπου όλο αυτό και εν τέλει ήρθε η στιγμή που το πέτυξα το αντίθετο και ότι έχω εξελιχθεί αυτή τη στιγμή και πιστεύω σε μία από τις καλύτερες σεζόν που βρίσκομαι της καριέρας μου και ελπίζω να προχωρήσω προς το καλύτερο. Είναι πολύ ωραίο αυτό που ακούσαμε τώρα. Πώς πιστεύεις ότι σε βοηθάει το ποδόσφαιρο έξω από το γήπεδο? Το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα το οποίο διδάσκει πειθαρχία και θεωρώ ότι είναι αυτό ένα από τα βασικότερα αγαθά που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος στην εξωτερική ζωή. Με έχει βοηθήσει να συγκρατώ τα νεύρα μου, καθώς μέσα στο γήπεδο δεν μπορούμε να εκφράσουμε το θυμό μας γιατί αλλιώς τιμωρούμαστε. Και έχω μάθει πλέον να δουλεύω με ομαδικότητα, καθώς έχω συνηθίσει να συνυπάρχουμε σε μια ομάδα. Τι θα έλεγες σε κάποιον που θα ήθελε να ξεκινήσει τώρα το ποδόσφαιρο, απλά διστάζει? Θα του έλεγα να ξεκινήσει το ποδόσφαιρο, να μην το σκέφτεται, γιατί και εγώ στην αρχή έτσι ήμουν δίσταζα, αλλά όταν πήρα την απόφαση κατάλαβα το πόσο πολύ αγαπάω αυτό το άθλημα και ότι είχα σπαταλήσει πολλά χρόνια που δεν είχα αρχίσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάνο. Πολύ ωραία στην έντευξη, ομολογώ. Εύχομαι καλή συνέχεια στην ποδοσφαιρική σου πορεία. Ευχαριστώ, καλό σας βράδυ. Καλή κάτσε. Τι άλλο να πω? Άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Αν σου άρεσε, πάτε ένα like και κάνε και ένα subscribe και για να μην χάσεις κανένα άλλο βιντεάκι, πάτε και το κουδουνάκι. Άλλο ένα Candy O'Clock έφτασε στο τέλος του.